Αγαπητοί φίλοι μου, μια εξιστόρηση από το χωριό της μάνας μου, το Κιουρτίν Ουρούχ Κερασούντας, όπου η γιαγιά μου βρίσκεται υπέργυρη στα τελευταία της, άρρωστη, και την καλεί ο Μουχτάρης του χωριού, ο Τούρκος πρόεδρος, βρίσκονταν στα τελευταία και αυτός την υγεία του υπέργυρος. Είχαν ένα έθιμο οι Τούρκοι στα τελευταία τους να καλούν το πιο ευυπόληπτο άτομο, γέροντα υγραία της γειτονιάς ή της περιοχής του χωριού, να πάρουν άφεση, να τους συγχωρέσει, κάτι ανάλογο με την εξομολόγηση της Ορθοδοξίας που έχουμε οι χριστιανοί. Και ο Τούρκος λοιπόν, βρισκόμενος στα τελευταία του, δεν εξαίρεσε, και καθότι ζούσαν αρμονικά στο χωριό Τούρκοι και Έλληνες, τους δυο μαχαλάδες, δυο γείτονες που αποτελούνταν το χωριό από Τούρκους και Έλληνες, καλέστε, είπε ο Τούρκος, τη Γραία, τη Ρωμαίσα, τη Γραία, τη Μαρία, ας έρθες χωράμε. Η γιαγιά μου, καθότι σε βαριά κατάσταση υγείας, υπέργυρη και αυτή, δεν αρνήθηκε, είπε απάω γάλε και έφταω τα τελεστικά, ως και μυρολόγια κάνανε. Κάτι που συνηθίζονταν και στην Ελλάδα, το άκουσα για ήρωες του 21 από μυρολογίες. Η γιαγιά μου καλή φωνή, καθότι 5 παιδιά της φίλοι μου παίζανε λύρα, και καλή λύρα, επαγγελματίες. Ξεκίνησε και πήγε λοιπόν στο σπίτι του Προέδρου, του Κιουρτίν, του Τούρκου. Την υποδέχτηκαν και αφού έκανε τα ιεροτελεστικά η γιαγιά μου, ο Τούρκος, για να την ευχαριστήσει, ευγνωμονώντας και θαυμάζοντας την γιαγιά μου, την εκμυστηρεύτηκε ένα μυστικό και της λέει: Μαρία, λέγω σε, αλλά μη λέτε τι δεν σε κανέναν, μη λέτε να μην φτάνε κακό στην οικογένεια μου. Εγώ από θάνου φεύγω, αλλά φύγατε, ήταν σφαγές, ασφάζετε σας, φύγατε αλίγουρα, απαδακές, δεν πάτε που θα πάτε στη Ρωσία, στην Ελλάδα, αλλά φύγατε αλίγουρα, ήταν αδακές στράνα, κακά. Πέει και τον Παπαγιάννε, τον Ποπά, τον ανεψιός, και φύγατε αλίγορα. Η γιαγιά μου τον ευχαρίστησε, αποχωριστήκανε. Ερχόμενη η γιαγιά μου στο σπίτι, καθότι ήταν κλονισμένη βαριά η υγεία της, είδε τα παιδιά της, τον Γιάννη, τον Ελευθέρ, τον Στάθιο, τον Χάμπον, τον Χαράλαμπον, και έπεσε στο κρεβάτι, καθώς ήταν και ταλαιπωρημένη από την προσπάθεια συγχώρεσης του Τούρκου Προέδρου. Είπε στον γιο της και στα παιδιά της: Γιάννε, λέει, γιαύρου, έλα μιαν κι άλλο, παίξομαι με την Κεμεντζές, τα χπαστής και τα αποχωρησίας, λέει. Τραγούδι το εξέγγελε.
Εσείς, παιδεία μου, οι θείοι μου βγάλανε επίσης το τραγούδι, το ωραίο μυρολόι, το οποίο αυτά ήρθανε πριν 100 χρόνια από τον Πόντο. Το επόμενο μυρολόι: παρακαλώ γειτόναδες, σοπαρακά μη πάτε τε μοντάρνη μικρή κονέν, αφήστε το ας κοιμάται. Παίξον, λέει η γιαγιά μου τον γιο της, έλα Γιάννε, παίξον μίαν κι άλλο τα χπαστής και τα αποχωρησίας. Λοιπόν, τα χπαστής και τα αποχωρησίας συνηθίζεται όταν πάνε να πάρουν την ύφη, ο αποχωρισμός της νύφης από τους γονείς της, αλλά και αποχωρισμοί γονιών από τα παιδιά τους, είτε στο στρατό, είτε σε επιστρατεύσεις, είτε ταξίδια ξενιτιάς. Και δεν πήγε μέσα στην εβδομάδα, είχε αποχωρήσει και η γιαγιά μου πέθανε πριν προλάβει να έρθει στην Ελλάδα. Ενημέρωσε όμως τον Παπαγιάννη, όπως την συμβούλεψε ο πρόεδρος ο Τούρκος, και δεν φύγαν αμέσως, καθυστέρησαν αρκετά από καθήκον και έπρεπε ο Παπαγιάννης να ενημερώσει σε εμπιστά άτομα πριν φύγει για την πληροφορία, καθότι ήδη άρχισαν διάφορα γεγονότα γενοκτονίας, καθότι και ένας θείος μου, δάσκαλος, Γιώργος, σε ένα μακρινό χωριό δάσκαλος, μέρες των εορτών, σε διακοπές, δεν πρόλαβε αγνοούμενος, κηρύχτηκε, δεν έφτασε ποτέ στο πατρικό του σπίτι, κηρύχτηκε αγνοούμενος, όπως και άλλοι θείοι μου, άλλοι δύο θείοι μου, αγνοούμενοι και αυτοί. Ο ένας πήγε στο βουνό να φέρει ξύλα, δεν γύρισε ποτέ, όπως και ο άλλος που πήγε να τον αναζητήσει, δεν επέστρεψε ούτε αυτός, κηρύχτηκαν αγνοούμενοι, πέσαν στα χέρια σανταρμάδων, τσετών. Είπαμε εκείνα τα χρόνια πλέον, τα δισεχτά που εξαφανίζαν τους Έλληνες και δυστυχώς έγιναν τα γνωστά της γενοκτονίας. Ο Παπαγιάννης, λοιπόν, Σαλπιγγίδης, τέος Ελευθεριάδης, το έκανε εδώ στην Ελλάδα, πρώτος εξάδερφος της μάνας μου, από πατεράδες λεγόντουσαν Σαλπιγγίδη, όπως και η οικογένεια του παππού μου Νικολάου Σαλπιγγίδη, παππούς μου, από τη μάνα μου. Αυτή η παρένθεση που θα βάλω εδώ για τον πατέρα μου, που αναφέρω στο βίντεο που έχω προενός έτους, αγάπη και διωγμή στον Πόντο, το ειδήλιο, η αγάπη του πατέρα μου προς τη μάνα μου, η οποία δεν τον ήθελε, αυτός την πολιορκούσε. Εδώ ήρθε λοιπόν σε ένα ταξίδι του πατέρα μου προς το Κιουρτίν, όπου διαπίστωσε ότι έλειπε η οικογένεια της μάνας μου.
και η δική του οικογένεια ήδη είχε φύγει προς το Σοχούμ. Εγκατέλειψε και ο πατέρας μου το εργοστάσιο ξυλίας που ήταν εκεί κοντά στην Κουλάκαγια με το προσωπικό και το σιδηρουργείο που είχαν σύγχρονο στο Εήμι Κερασούντας, το πατρικό του, και τα πολλά ζώα και βουβάλια που προλάβουν να τα ξεπουλήσουν όλα. Τα παράτησε όλα και ο πατέρας μου, αφού η αγαπημένη του έφυγε και έλειπε από το πατρικό της. Και πρόλαβε και αυτός και έφυγε, ήταν η σωτηρία του και έμεινε μόνος πλέον στην περιοχή, λόγω της καψούρας μεγάλης που είχε, αγάπη προς τη μάνα μου. Φεύγει στο Σοχούμι και ο πατέρας μου πάει εκεί και βρίσκει πάλι την οικογένεια της μάνας μου, εκεί μεταξύ χιλιάδων ποντίων που από τα γεγονότα συγκεντρώνονταν εκεί στο Σοχούμι με προορισμό τη μάνα Ελλάδα. Την βρήκε εκεί τη μάνα μου, αλλά ανένδοτη η μάνα μου, καθότι μαλάκωσε λίγο όταν έμαθε ότι είχε γιατρό αδελφό ο πατέρας μου. Η οικογένεια ήταν εύπορη του πατέρα μου και σπούδασαν τον έναν αδελφό του, το μικρότερο, θεία Άριστος, έγινε γιατρός και ήρθε στην Ελλάδα. Ο θείος μου Γιώργος γιατρός, κάπου εδώ στην Προμηθέως είχε το ιατρείο του. Και φεύγει η οικογένεια της μάνας μου από το Σοχούμ, τους χάνει πάλι ο πατέρας μου, ταλαιπωρημένους, καψουρωμένους. Έρχονται εδώ στην Ελλάδα, την ψάχνει και την βρίσκει και εδώ στην Ελλάδα, κάπου στην Κατερίνη, στη Σαλώνα, πάνω ψηλά στον Κούκο, σε ένα άλλο χωριό παραδίπλα της Σαλώνας, ψηλότερα. Αλλά την χάνει και από εκεί ο πατέρας μου, καθότι η μάνα μου δεν τον ήθελε και η μάνα μου έφυγε από εκεί και ήρθε στην Καβάλα, στο Κοκκινόχωμα, σε μια αδελφή της που έμαθε ότι ήταν εκεί πράγματι, στον θείο μου Φιρινίδη από το Γάλα, ο θείος μου, νύφη η θεία μου η Θεοδόρα, στον Παναγιώτη Πανάτε Φιρινίδη, πολύ καλός ο θείος μου άνθρωπος. Πήγε την βρήκε εκεί ο πατέρας μου, λοιπόν. Τα εξιστορώ αυτά στο βίντεο «Αγάπη και διωγμή», το ειδήλιο του πατέρα μου, σε προηγούμενο βίντεο. Μπορείτε να δείτε στο YouTube, στο όνομά μου. Και από εκεί είπε το ναι η μάνα μου, αφού την έπεισαν, και Ανίτσα και άτος καλός παιδάσεν, καλό οικογένειαν, γιατρών έχνησιν οικογένειαν και πλούσιοι εκεί σομπόντων και έπαρτον Ανίτσα μου, το θαυτάμε, ορφανή επέμναμε. Και αποφάσισε η μάνα μου, μάλιστα κάποτε τη ρώτησα, μάνα πώς αποφάσισες αφού και θέλεις ακόμη, δεν τον ήθελες τον πατέρα μου? Και αγιάβρουμ λέει με η μάνα μου, λέει, αγιάβρουμ λέει, είπα λέει καλόν οικογένεια, και γιατρών έχνεσιν οικογένεια, καλόν οικογένεια θα εν, και τόσο πολλά αγάπανε με και δεν θα επίνα ορφανέσα επέμνα αδάκες περισσάνιδες, ούτε σπίτι είχαμε τι δεν περισσάνιδες. Και αποφάσισα και ήταν σε ένα ανταλλάξιμο σπίτι ο θείος μου, η θεία μου, φιλοξενούμενη η μάνα μου, και έτσι αποφάσισε, τον πήρε τον πατέρα μου, τους στεφανώσανε μέσα στο σπίτι, καθότι ακόμα το χωριό δεν είχε χριστιανική εκκλησία, ούτε παπά ιερέα κανονικό. Βέρες όπως βρεθήκανε για να γίνει το έθιμο, το εκκλησιαστικό
ιεροτελεστικό. Από εκεί την παίρνει ο πατέρας μου ευτυχισμένος, αφού πλέον απέκτησε το μεγάλο έρωτα, τη μεγάλη αγάπη της ζωής του. Αλλά και η μάνα μου γρήγορα τον αγάπησε, τον πατέρα μου, καθότι ήταν αξιαγάπητος άνθρωπος, πολύ καλός, προκομμένος, πολυτεχνίτης άνθρωπος, τίμιος, τον αγάπησε γρήγορα η μάνα μου. Απέκτησαν 8 παιδιά, έξω και εγώ 7ος και μικρή αδερφούλα μου στην Αθήνα που επισκέπτομαι συχνά. Μείναμε 3 αδέρφια, μας αφήσανε οι υπόλοιποι. Σας ευχαριστώ, εδώ τελειώνει το ιστορικό της φυγής της μάνας μου από τον πόντον χάριν της πληροφορίας του Τούρκου Προέδρου, που πρέπει να τονίσουμε ότι από όλες τις φυλές και γενιές ανθρώπων και φυλές γενναιών υπάρχουν καλοί και κακοί άνθρωποι, και έτσι οι άνθρωποι του Κιουρτίν βοήθησαν τον κόσμο στη φυγή του, καθότι οι Τούρκοι δεν βοήθησαν, δεν τήρησαν την συμφωνία ανταλλαγής των πληθυσμών, δυστυχώς. Ευχαριστώ πολύ για την ακροασή σας. Γεια σας.